Τι λέει μάγκες. Εδώ πέρα Βασίλης και καλώς ήρθατε στο κανάλι Μπιλάρας Best. Έχω να κάνω βίντεο 7 μήνες περίπου και sorry αυτό, απλώς ξέρετε διαβάσματα και τέτοια που να βρω τον χρόνο. Ναι, σήμερα θα έρθει ένας φίλος μου στο σπίτι μου και για να κάνουμε τραμπολίνο. Ναι, αγόρασα τραμπολίνο, δεν το ξέρετε. Οπότε αυτό, πάμε να ετοιμαστώ. Πάμε να αλλάξω για αρχή μπλούζα. Αυτήν είναι γκρι. Όπα. Ωραία. Τώρα πάμε να βάλω και ένα σορτσάκι. Θα πλέξω αυτό εδώ το μπλε. Έτσι πάει νομίζω, τέλος πάντων. Ωραία. Up check. Nice. Ωραία. Πάμε να δούμε πότε θα έρθει ο φίλος μου. Όπα. Ήρθε τόσο νωρίς. Δεν σε περίμενα τόσο νωρίς, ρε. Πού είσαι ρε τσογλάνη. Έλα, πάμε για προπόνηση. Πάμε. Θα κάνεις πρόβλημα, Ναι. Ωραία, πάμε. Τα έχουμε. Ωραία, Τέο. Πάμε. Πάμε να δούμε το τραμπολίνο, όσοι δεν το έχετε δει. Και... Καλύτερο comeback της ιστορίας. Ναι, άντες. Ωραία. Από ό,τι βλέπετε είναι μεγαλούτσικο. Και θα κάνουμε καλή προπονησούλα. Οπότε πάμε να αρχίσουμε. Και αυτό. Ωραία. Από ό,τι είδατε μπήκαμε στο τραμπολίνο και θα σας δείξω την προπόνηση και το ζέσταμα που κάνουμε μαζί με το φίλο μου Θοδωρή. Ξεκινάω με κάτι τέτοια από ό,τι είδατε, ουσιαστικά backflip με την πλάτη. Αυτό λέγεται pullover ή kaboom. Αν θα δείξω να το κάνω καλύτερα. Nice. Μετά κάνω ball out, που ουσιαστικά είναι μισό front flip, ευθύσουμε την πλάτη. Να σας δείξω και αυτό. Τρέπεσα λίγο εδώ στην ουρά, οπότε πρέπει να το κάνω πιο clean. Πολύ καλό. Μετά συνεχίζουμε λίγο ζέσταμα στα χέρια, στα πόδια λίγο να ζεσταθώ. Και μετά ξεκινάω τα flips. Έτσι ξεκινάει την προπόνησή μου. Πάμε να δούμε πώς ξεκινάει και ο Τέο την προπόνησή του. Εγώ ξεκινάω την προπόνησή μου αρχικά με ρολ, κάπως έτσι. Κάνουμε το ίδιο, απλά πηδάμε λίγο πιο ψηλά. Μετά μπαίνω μισό front flip, αλλά και λίγο παραπάνω. Τώρα κάνουμε το ίδιο με σφυριά που τα κάνουμε έτσι προς το κάτω και με συσπήρωση κάπως έτσι. Θα πω τώρα με στρώμα για να είμαι πιο ασφαλής και μην χτυπήσω. Πάμε ξανά γιατί δεν πήγε πολύ καλά. Ωραίος! What the Sigma? What the Sigma? Ωραία, τώρα που ζεστάθηκα λίγο, έβγαλα και την μπλούζα και τις κάλτσες για να είμαι λίγο πιο αεροδυναμικός και θα ξεκινήσω με ένα κόμπο 3 backflips. Είχε πλάκα αυτό. Έκανα ουσιαστικά στο τέλος front flip, μισό και λίγο παραπάνω. Τώρα λέω να μπω στα knee flips. Ουσιαστικά είναι flips με τα γόνατα. Θα ξεκινήσω με knee front flip. Ωραία. Τώρα πάμε στο knee side flip. Τώρα λέω να μπω ένα combo knee side flip σε knee side flip αμέσως. Πάμε να το δούμε. Ήταν λίγο τσίτα, αλλά δεν νομίζω να το βγάλω καλύτερα. Τώρα λέω να πω μια πυροέτα, γιατί όχι. Nice, αυτή ήταν καλύτερη. Τώρα θα ξεκινήσουμε τα πολύ δύσκολα. Πάμε με double front flip. Πάμε τώρα double front flip. Το πολύ κακό. Το ξανακάνω ακόμη μία φορά για να δω πώς θα βγει. Και μετά μάλλον θα μπω double side. Κακό. Τώρα θα δοκιμάσω λίγο 1,5 side.
Τι σκατά ήταν αυτό. Αυτά για σήμερα και νομίζω πρέπει να κλείσει το βίντεο με τον παλιό καλό τρόπο. Γεια σας παιδιά.